έκπληξη. Τέλειο! Είστε έτοιμες? Ναι! Πάμε τώρα! Γιατί είμαστε σε φυλακή? Τι πλάνκ είναι αυτό? Κορίτσια, σας κλειδώσουμε στην φυλακή για 24 ώρες! Και θα έχουμε 2 ζάρια με τα οποία θα διαλέγετε τυχαία αντικείμενα με τα οποία θα μπορείτε να σπάσετε τη φυλακή και να βγείτε έξω! Και όσο παραπάνω κάθεστε μέσα στη φυλακή, τόσες περισσότερες τιμωρίες θα έχετε! Είναι πάρα πολύ έξι! Εδώ παιδιά, δίνετε όλοι μέχρι το τέλος! Το challenge ξεκινάει από τώρα! Γιατί μας τιμωρείτε έτσι? Δώστε τα ζάρια γρήγορα να ξεκινήσουμε. Αν να δούμε ποιο αντικείμενο θα τύχετε! Πάμε! Ρίξε! Για να δούμε! Λωστός! Ορίστε κορίτσια, ο λωστός σας! Τουλάχιστον έχει ωραίο χρώμα, παιδιά. Άντε, Κρίστα, ξεκίνα. Άντε γρήγορα, γιατί έχετε μόνο 2 λεπτά και μετά αλλάζουμε αντικείμενο! Όχι, εσύ ξεκίνα. Άντε, ξεκίνα εσύ. Τι να ξεκινήσω εγώ? Εγώ δεν θέλω να σπάσω τα νύχια μου. Εσύ ξεκίνα. Όχι, εσύ ξεκίνα. Εγώ δεν θέλω να γίνω χάλια με χώματα. Ωραία, Μαρία, βρήκα λύση. Θα πάμε να αλλάξει. Θα ρίχνω εγώ 3 φορές και όλες 3 εσύ. Δίκαιο. Άντε, δίκαιο. Ωραία, πάμε. 1, 2, 3. 1, 2. Έλα, Μαρία, σειρά σου, πάρε. Άντε. Δώσε. Ω, στα στείλες, θα τελειώσουν σύντομα θες. Νομίζω πως όχι, παιδιά, μέχρι το πρωί θα είμαστε εδώ. Άντε παιδιά, γρήγορα! Παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχω κάνει ήδη μια μικρή τρύπα. Μαρία, τελείωσα αυτό, δώσ' μου το λωστό! Δώσε, δώσε! Λοιπόν, Κρίστα, πάρ' το ζάρι και πέτα να δούμε για να σου πετύχει! Πάμε. Για να δούμε! Ω, αξίνα! Ναι, ρε φιλαξίνα. Ορίστε, είναι πάρα πολύ καλό αντικείμενο, οπότε έχετε μεγάλη ευκαιρία να κάνετε μεγάλη τρύπα. Ξεκινήστε! Άντε, Κρίστα, θα ξεκινήσω εγώ, γιατί λυπάμαι τα νύχια σου. Εντάξει, ευτυχώς. Οι, οι. Σαν το χούντι το τρυποκάριδο, παιδιά. Παιδιά, να ξέρετε, αυτός ο τοίχος εδώ πέρα είναι πολύ σκληρός. Έχει διάφορες 5 στρώσεις υλικών. Οπότε θα περάσουμε καλά σήμερα. Ναι, γι' αυτό είναι τόσο χοντρό. Παιδιά, ήδη κουράστηκα και ακόμα δεν αρχίσαμε. Τώρα καταλαβαίνω πόσο σκληρά δούλευα που πάω στην οικοδομή. Άσε, Κρίστα, φέρε σε μένα, μη σπάσεις κανένα νύχιο, ολοκλαίγεσαι. Ναι, δίκιο έχεις, κάτσε να δω, μην έπαθα τίποτα. Σαν καινούρια είναι. Λοιπόν, ο χρόνος τελείωσε. Δώστε μου την αξίνα. Δώσε, δώσε γρήγορα. Έτσι, γρήγορα. Έχουμε εδώ πέρα ένα νέο ζάρι, αλλά αυτή τη φορά θα παίξω εγώ, όχι εσείς. Τέλος πάντων. Κοιτάξτε, παιδιά, δεν τύχει. Για να δούμε. Μακέ! Το χειρότερο μας έδωσες. Παιδιά, είναι από τα κακά δικείμενα, οπότε λυπάμαι. Δεν θα ξαναπετάξεις ποτέ το ζάρι για εμάς. Πω, βρε φίλε, μην κλαίτε, μην κλαίτε. Ορίστε, κορίτσια, μαχαιράκι, ξένα κομμάτια, ντοματάκια, αγκουράκια, οπότε το έχετε. Και γλώσσες ξέρουμε ακόμα, οπότε πρόσεχε. Ήρεμα, ήρεμα, άντε. Άχρηστο, παιδιά, άχρηστο, θα σπάσει σε λίγο. Απορώ γιατί έριξε αυτό σοβαρά. Ρε Μαρία, πώς κόβεις έτσι τρελή είσαι? Δεν κόβουμε έτσι το μάτι σαγουρά, φέρε μου εμένα να σου δείξω. Έλα, πρόσεχε μη σπάσεις τα νύχια σου. Δεν πρόκειται, έτσι κόβουμε. Oh my god, παιδιά. Παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε αλεύρι. Πάλι τη μόρα θα κάνουμε σε κορίτσια. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Έλα, το δούμε. Θα κάνουμε χάλια. Α, κορίτσια, έκπληξη. Ήταν μόνο η πρώτη τιμωρία, αλλά άμα θα πάτε καλά και αρχίσετε κι άλλο, θα έχει κι άλλες τιμωρίες και πιο extreme! Άντε, είσαι λίγο καλά ο γύρος, γρήγορα. Κοιτάξτε πώς με έκανε! Παιδιά, έφαγα αλεύρι. Πόρε φίλε, με τόσο αλεύρι γλιστράει το χέρι μου από το μαχαίρι. Πάμε να ρίξεις. Φάντε, φέρε να κάνω εγώ άχρηστη. Τι γλιστράει, ρε? Γλιστράει. Κορίτσια, είστε πάρα πολύ αργές. Δηλαδή δεν έχει κάνει τίποτα. Οπότε θα σας δώσουμε ευκαιρία. Γι' αυτό, σε αυτό το γύρο θα πάρετε και οι 2 αντικείμενα έτοιμες! Τέλειο, πάμε. Πετάξτε, ωραία και... Φωτιά και... δεν τρυπάνει. Παιδιά, νομίζω ότι αυτός ο διασμός είναι πάρα πολύ καλός, Δεν ξέρω, τα κορίτσια θα το δοκιμάσουν και θα μας πούνε. Ακριβώς, οπότε φέρτα. Ορίστε εδώ πέρα η φωτιά. Κλείσε έτσι. Πάρε, προσεκτικά. Ωραία, ναι. Και το τρυπάνι. Έλα. Το καλύτερο έχω εγώ, παιδιά. Άντε, ξεκινήστε. Λοιπόν. Κρίστα, τι κάνεις? Από εδώ ανοίγουμε τρύπα. Ξαφιά είσαι. Ναι, δεν βλέπεις, όπως και εσύ. Εγώ τουλάχιστον τα άφησα, δεν γεννήθηκα έτσι. Ναι, και εγώ τα έχω βάψει όμως. Α, καλά, ό,τι να είναι. Κοιτάξτε, παιδιά, θα κάνω τρύπα τώρα. Καλή αρχή. Κρίστα, τώρα βάλε φωτιά εσύ. Τώρα ήρθε η σειρά μου. Τώρα...
πιο εύκολο να κάνω τρύπα, κοιτάξτε. Γεια σας, παιδιά! Μαρία, τέλος, Δώστε αντικείμενα εδώ πέρα, παρακαλώ. Κάνετε πολύ καλή δουλειά για με 2 αντικείμενα, από τώρα έχετε ένα αντικείμενο. 1, 2, 3. Ναι, ρε Μαρία! Σοπρίωνο! Παιδιά, αυτό κυριολεκτικά είναι το καλύτερο πράγμα που μπορούσε να τύχει. Τώρα το θα βγούμε από εδώ μέσα, Μαρία, το γεγονός ότι έβαλα τα γυαλιά μου δεν σημαίνει ότι θα το χρησιμοποιήσω κιόλας, να ξέρεις. Εννοείται πως δεν θα το χρησιμοποιήσεις γιατί δεν σε εμπιστεύομαι. Οπότε θα το κάνω εγώ. Ούτε εγώ με εμπιστεύομαι. Άντε, πάμε. Πάμε! Μαρία, αυτό το μηχάνημα είναι τέλειο! Μπορεί να μας βγάλει αμέσως από εδώ μέσα! Λοιπόν, παιδιά, πάμε να κάνουμε τώρα από εδώ. Λοιπόν, και τι έχουν κάνει ήδη εδώ. Πάμε να τους πάρουμε το πράγμα. Stop, δώστε μου πίσω το πριόντιο. Πώς λέγεται αυτό, δώστε μου. Ούτε ένα λεπτό δεν πέρασε. Όχι, πέρασαν 3 λεπτά, απλά το ξέρετε. Ναι, δώστε, ελάτε γρήγορα. Σκάμερς! Πω, Παιδιά, αυτά τα αγόρια όλη την ώρα κλέβουνε! Ναι, παιδιά, είναι πάρα πολλοί σκάμερς στα αγόρια. Και μας περνάνε και σε εγγραφές, παιδιά. Γι' αυτό, κορίτσια, κάντε αμέσως εγγραφή για να τους περάσουμε. Όπα, όχι, αγόρια! Κάντε εσείς εγγραφή για να ασκήσουμε την κορίτσια. Επειδή τα αγόρια είμαστε πάντα πιο δυνατοί. Κορίτσια, μόνο! Όχι, αγόρια, κάντε εγγραφή όλοι τώρα, εγγραφή. Κορίτσια! Παιδιά, έχουμε εδώ πέρα νερό πίσω με μπογιά. Ναι, πάμε να τις κάνουμε χάρη τις κουπέλες. Μπορούμε να τους τιμωρήσουμε. Ορίστε! Έτσι. Με αγόρια δεν τα βάζει ποτέ κανείς! Χάρη μας κάνετε, δεν τρέβεστε λίγο! Είναι και παγωμένο! Έχω ξεπαγιάσει ήδη εδώ πέρα! Πολύ μιλάτε! Παίξτε εδώ πέρα! Είναι συντομαρχτική τρίτη τιμωρία! Παιδιά, τέλεια! Τώρα θα βγούμε από εδώ πέρα και τη βάψατε εσείς! Ορίστε εδώ το τσικούρι. Χρήστα, αρκετή δουλειά έκανα εγώ. Πάρε εσύ τώρα! Πω, καλά, εντάξει. Λοιπόν, 1, 2, 3. Κάνει πολύ καλή δουλειά. Δεν είναι τι έχεις κάνει αυτό. Χρήστα, φέρ' το εδώ. Δεν το κάνεις καλά. Κοίτα εδώ πώς το κάνουνε. Αμάν. Συγγνώμη, Μαρία. Δεν αντέχω εδώ μέσα. Παιδιά, έχω νευριάσει πάρα πολύ και κρυώνω. Τέλος, κορίτσια, τέλος! Δώσε εδώ το τσεκούρι! Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα το ζάρι. Θέλετε να το έξω εγώ ή εσείς? Άντε, ρίξτε το εσύ. Εγώ, για να δούμε τι θα σας τύχει, κορίτσια. Έλα. Μάρα με σένα. Ρόπαλο. Μια χαρά το ροπαλό, απλά θέλει δύναμη. Κάτι που δεν έχετε κορίτσια. Κάτσε να βγω έξω και θα σου πω εγώ. Ορίστε εδώ πέρα! Κρίστα, πάρε εσύ και τίποτα τα χέρια μου. Τέλεια. Λοιπόν. Κρίστα, το κρατάς ανάποδα. Πω, πού να ξέρω ρε Μαρία, λες και εγώ ξέρω αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων, πάρε. Κάνει καλή δουλειά αυτό το πράγμα, ρε. Άντε, Κρίστα, δεν θέλω να μας κάνουν όλη τη μορία, τελείωνε. Μαρία, τα πάω πολύ καλά, κάνε λίγη υπομονή. Λοιπόν, Κρίστα, να δώσουμε ρόπαλο. Πάρ' το ζάρι και πέτα. Οκ, περίμενε. Για να δούμε. Όπα και... Σφυρί! Άρε φίλε, τυχερή. Άμα βγω έξω δεν έχετε καμία ελπίδα τώρα. Ορίστε εδώ πέρα το σφυρί. Το έχω, τώρα θα σπάσω τον τοίχο σίγουρα. Όχι Μαρία, θα σπάσει και το κεφάλι μου στο τέλος έτσι όπως το πάει. Παιδιά, κοιτάξτε σχεδόν πιο να παίξω. Γεια σας. Κουράστηκα, Κρίστα, πάρε εσύ, έλα. Δεν πειράζει, συνεχίζω εγώ το έργο σου, Μαρία. Παιδιά, τα κορίτσια λίγο τελειώνουνε. Οπότε θα σκρίνουμε μια τελευταία τιμωρία. Έχουμε εδώ βαφή, κοιτάξτε. Πράσινη. Και θα τους κάνουμε να είναι σαν το Σρέκ και τη Φιώνα, πώς τη λένε. Ναι, ο Σρέκ και η Φιώνα. Πάμε. Κορίτσια, θέλετε δωράκι. Αλήθεια! Πώς νιώθετε ωραία τώρα. Και μπανάκι και γίνετε πράσινοι σαν το Σρέκ. Σρέκ. Δεν μ' αρέσει ο Σρέκ! Παιδιά, κρυώνω πάρα πολύ, δεν αντέχω. Εντάξει, Μάρια, μην μιλάς. Έλα, ρίξε να δούμε τι θα σου τύχει. Το ίδιο. Το ίδιο. Πάμε ξανά, ρίχνουμε ξανά. Για ξαναρίξε.
Τους δικήσαμε! Σίγουρα βγαίνουμε τώρα, παιδιά, πίσω από το μέσα. Γεια σας, δούμε τώρα. Το έχω, παιδιά. Μα είναι πάρα πολύ λίγο, τελειώνουμε, πάμε! Παιδιά, νομίζω ότι μπορούμε να βγούμε τώρα, χωράμε. Πάμε, φύγαμε, Μαρία! Έλα, Μαρία, πάμε! Τα καταφέραμε. Ούπα. Πάμε κι εγώ, ναι, Μαρία, βγήκαμε έξω! Κερδίσαμε, παιδιά. Παιδιά, η Μαρία είναι στη φυλακή! Και πρέπει να τη σώσουμε. Γιατί να τη σώσουμε εσάς? Καλύτερα να πάμε κρυφά γλυκά μέσα. Γιατί κάθε κοπέλα λατρεύει γλυκά. Θα είναι πολύ χαρούμενη. Ναι, Τιμόν, έχεις δίκιο. Αλλά εκεί μέσα, παιδιά, είναι ένας σκληρός φύλακας που απογορεύει να φέρουμε γλυκά. Και πώς θα τα περάσουμε? Οπότε πρέπει να σκεφτούμε κάποιους τρόπους. Έχεις δίκιο, Τιμόν. Σχετικά είναι έναν τρόπο. Τώρα θα πεις, έρχομαι. Ωραία, ωραία. Για να δούμε, παιδιά, τι σκέφτηκε ο Στας άραγε? Γεια σου, όμορφε. Ω, γεια σας. Ποια είστε εσείς? Είμαι η νέα γειτόνισσα η Τασούλα. Καλησπέρα, Τασούλα. Ορτάς είμαι, ρε βλάκα. Πας καλά, ρε, πας καλά, ρε. Εδώ πέρα βρήκα τρελό τρόπο, παιδιά, να βάλω εδώ πέρα μέσα γλυκά. Ω, Στας, είσαι περίεργος άνθρωπος, να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, βάζουμε εδώ πέρα, παιδιά, γλυκά, διάφορα, ό,τι θέλουμε, τα πάντα, τα πάντα. Μπορείτε και σε Τιμόν, λίγο, έλα. Λοιπόν, βάζουμε αυγό, βάζουμε μαλτίζες, βάζουμε κίτρι μπουένο. Και τώρα, παιδιά, θα τα βάλουμε πάλι πίσω εδώ πέρα στο στήθος μου. Έλα, το έχω, πάμε. Και έτσι. Ωραία. Είμαι όμορφος. Όμορφη, Ναι, είσαι όμορφος, Παύλα, όμορφη. Θα δούμε τι θα περάσει ή όχι. Παιδιά, να πω, δεν ξέρω αν περάσει. Αναρωτιέμαι. Γεια σας. Γεια σας, της ποινής. Θέλω να δω την αδερφούλα μου, είναι στη φυλακή μέσα. Εννοείται μπορείτε, αλλά θέλω να πω, απογορεύεται μέσα. Συγγνώμη, γλυκά. Κανένα πρόβλημα, εγώ δεν θέλω ένα γλυκά, εγώ θέλω να δω την αδερφούλα μου. Περάστε. Ευχαριστώ πολύ. Το όνομα σας? Τι ωραία, όμορφη κοπέλα. Γεια σου, όμορφη αδερφούλα. Αδερφούλα, δεν έχω αδερφή, εγώ τι θες? Ρε Μαρία, πας σήμερα, πας καλά ρε. Και σου φέρα εδώ πέρα γλυκά και κοίτα. Πάρε. Τι φάση, τέλος πάντων. Τουλάχιστον Πες ευχαριστώ έστω ρε. Ευχαριστώ, παρόλο που ήταν πολύ περίεργη η εμφάνισή σου. Εγώ φεύγω Μαρία, φεύγω, εντάξει. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ, Στας. Τα λέμε. Τέλεια, παιδιά. Πάω γρήγορα πριν έρθει ο φύλακας εδώ πέρα και με δει. Ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, πέτυχε. Μπράβο, Στας, χαίρομαι. Εσύ τι εντυμένος γιατρός? Ναι, επειδή εγώ πρέπει να πάω να ρίξω τη Μαρία. Άμα είναι καλά, άμα είναι υγιής και βεβαίως να της δώσω βιταμίνες. Λοιπόν, πρέπει να βράσουμε γλυκά, όχι βιταμίνες στη Μαρία. Ας τα έχω σκεφτεί όλα. Γιατί κοίτα, αυτό εδώ πέρα είχε μέσα βιταμίνες. Τις έβγαλα όλες, βάζουμε μέσα M&M's να το γεμίσουμε και μετά θα είναι γεμάτο με ψεύτικες βιταμίνες. Οι βιταμίνες είναι έτοιμες. Τώρα θα βάλουμε το σιρόπι στη σύριγγα, κράτα, και θα ρουφήξουμε την κοκακόλα μέσα. Λες και θα είναι σιρόπι για το λαιμό. Καλό, να την μου κάτω τώρα να το δούμε. Έλα, άνοιξε το. Ωραία, και το γεμίζουμε. Γεμίζουμε το σιρόπι με κοκακόλα και είμαστε έτοιμοι, παιδιά. Δεν γέμισε καν όλο. Δεν πειράζει, έτσι πρέπει, κοίτα, να είναι λίγο για να φαίνει αληθινό. Καλά, Τιμόν, καλή σου τύχη. Ελπίζω να πετύχει, Τιμόν. Θα πετύχει, άντε. Αμφιβάλλω, παιδιά, κάτι μου λέει ότι αυτό θα πάει fail. Γεια σας, κυρία αστυνομικέ, είμαι ο γιατρός της Μαρίας. Ήρθα να της παραδώσω τα φάρμακα αλλά και το σιρόπι για να το πιει. Γιατρός, δεν μου είπε κανείς ότι θα έρθει ο γιατρός της Μαρίας. Δεν ξέρω, κύριε, μάλλον κάποιο λάθος θα είναι σε εσάς. Εγώ πρέπει να παραδώσω τα φάρμακα επιγόντως στη Μαρία. Δεν μπορείτε να περάσετε χωρίς αυτό, να ξέρετε. Εντάξει, εγώ θα φύγω, αλλά ξέρετε, υπάρχει νέος ιός, ο οποίος άμα κολλήσετε θα πάει στο νοσοκομείο για 15 μέρες. Και θα σας κάνω μεγάλο εμβόλιο. Όχι, Ιούση, φοβάμαι. Ξέρετε τι, καλύτερα θα περάσετε γρήγορα. Κάτι ό,τι χρειάζεται. Δεν θέλω να βοηθήσω, σου πάνε. Μη αγχώνεστε, όλα καλά, το έχω. Αλλά μια χάρη, κοιτάξτε. Απογορεύεται γλυκά. Στο διδοκί μας, εντάξει. Εγώ δεν έχω γλυκά, εγώ έχω εδώ πέρα σιρόπι. Περάστε γρήγορα, μιλάτε πολύ, κύριε. Σώστε τον κόσμο, σώστε τη Μαρία. Μαρία, είμαι ο γιατρός σου.
Σου φέρα φάρμακα. Φάρμακα, όχι, είμαι μια χαρά. Τι είναι αυτό εμβόλιο, το έχω κάνει όλα τα εμβόλια, δεν θέλω εμβόλιο, σας παρακαλώ. Αυτό δεν είναι εμβόλιο, αυτό είναι σιρόπι. Έλα, πιείς το οπωσδήποτε. Καλά. Υπάρχει ένας ιός, πρέπει να το πιείς. Αυτό δεν είναι σιρόπι, είναι κοκακόλα. Σου εγώ ήμουν τιμών, ξέρω ότι είναι κοκακόλα. Σου πέρασα κρυφά γλυκά. Και εδώ πέρα αντί για βιταμίνες σου βάλα καραμέλες. Τέλεια, δεν μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα, αλλά άμα κάτσεις να ρωτήσεις τους νόμους υπάρχει μια μεγάλη ίωση, εντάξει. Άντε, φεύγω. Ευχαριστώ. Τέλεια, παιδιά, τι καλούς φίλους που έχω. Στας, κέρδισα! Στας, παιδιά, ο Στας πού είναι? It's a prank, bro, είναι στολή τέτοια. Και θα πάω, θα περάσω γλυκά μέσα στη Μαρία. Στας, πραγματικά δεν έχω λόγια, αλλά πώς θα το κάνεις? Είμαι πολύ απλό. Παίρνω ένα ζεεδάκι που αρέσει στη Μαρία, το βάζω εδώ στη τσέπη τη στολή εδώ πέρα, κοιτάξτε. Εδώ πέρα, έτσι, και το κλείνω. Και έτσι θα τρομάξω το φύλακα σίγουρα και θα περάσω γλυκά στη Μαρία. Εντάξει, Στας, καλή τύχη, πραγματικά δεν ξέρω αν θα δουλέψει αυτό. Παιδιά, πάω στη Μαρία. Βοηθήστε με, παιδιά. Παιδιά, σας έχουμε μια τρελή ανακοίνωση. Βρήκαμε τον νικητή PlayStation 5 και τους παραδώσαμε. Βλέπετε εδώ πέρα. Ναι, είναι πολύ χαρούμενος. Αλλά μην στεναχωρήσετε ώστε κερδίσετε. Γιατί εδώ πέρα έχουμε κι άλλο PlayStation 5 που ένας από εσάς τυχερός θα κερδίσει. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι βεβαίως έγγραφη, να βρείτε σχόλια. Συμμετέχω στο PlayStation 5 giveaway ή γενικά συμμετέχω στο giveaway. Και βεβαίως να βάλετε like, παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας αγαπάμε και καλή τύχη σε όλους. Βοήθεια! Έκαψα εξωγήινος! Βοήθησε με! Βοήθησε με! Τι έγινε! Ο εξωγήινος εδώ πέρα με έκλεψε! Πρέπει να μπορεί όλο φυλακή! Τι εξωγήινος! Φύγε από εδώ! Γρήγορα! Λέει ψέματα εδώ! Είναι στη στονή και λέει ψέματα! Αυτό είναι απογορεύει να ξέρει! Στη στονή πάντα λέμε αλήθεια! Ψεύτης! Ωραία φίλε, δεν πέτυχε το κόρπο του εξωγήινο ότι με απήγαγε! Σας μια χώνεσαι! Εγώ είμαι τώρα Ghostbuster! Θα πάω να πιάσω φαντάσματα και να περάσω γλυκά στη Μαρία με το κρυφά! Ποια φαντάσματα, στη φυλακή φαντάσματα, πας καλά! Ναι, βγάζει νόημα! Η φυλακή είναι ένα σκοτεινό, τρομακτικό μέρος! Οκ, εντάξει, οκ! Και πού θα τα βάλεις τα γλυκά? Εύκολα! Θα τα βάλω στη τσάντα μου και να τα γεμίσω! Έλα, πάμε, Έλα! Έτσι, εδώ βάλε καλά. Έτσι! Και αυτά εδώ! Ωραία! Και στο τέλος θα βάλουμε το μηχάνημα! Έτσι ώστε άμα ανοίξει η τσάντα μου ο αστυνομικός να με ελέγξει, δεν θα δει τίποτα ύποπτο! Σωστό! Τέλεια! Τώρα πάμε στη Μαρία! Καλή τύχη, Τιμών! Καλή μου τύχη! Γεια σας κύριε αστυνομικέ! Άκουσα ότι υπάρχουν φαντάσματα εδώ πέρα. Ήρθα να το εξεντώσω. Τι είναι εδώ! Το ακούτε? Εδώ είπα πως δίπλα μας είναι φαντάσματα. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ναι, μπορείτε να δώσετε όλη τη φυλακή από φαντάσματα. Ναι, μπορώ να το κάνω αυτό. Απλά πρέπει να περάσω μέσα. Ναι, μπορείτε να περάσετε, αλλά απογορεύετε γλυκά στη φυλακή. Δεν έχω γλυκά, είμαι κοινωνικός φαντασμάτων. Αλλά από πίσω έχετε μεγάλη τσάντα. Μπορώ να δω τι έχετε μέσα. Καλά, δείτε. Έλατε. Τι είναι εδώ. Ανοίξτε μόνοι. Έχω αυτό το μηχάνημα εδώ πέρα. Τι είναι αυτό το μηχάνημα. Εδώ πέρα έχω πιάσει 100 φαντάσματα. Πηγαίνετε από εδώ. Πηγαίνετε. Κάντε δουλειά σας. Ποιο, έφυγες. Πόσο δύσκολη δουλειά το αστυνόμος στο φυλακή, παιδιά. Μαρία, έλα εδώ. Έχει φάντασμα δίπλα. Φάντασμα, τι φάντασμα. Πλάκα, δεν έχει φάντασμα. Απλά το λέω για να ξεπεράσω το αστυνόμο. Σου έχω φέρει γλυκά. Τι λες τώρα. Πάρε όλα. Πω, παιδιά, πόσο πολύ με προσέχετε. Γρήγορα, όσο το αστυνομικός είναι τρομαγμένος, έχεις χρόνο να φας. Δήμον, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θες και εσύ μπουσκανέα. Ναι, δώσε. Έτσι. Ευχαριστώ, τα λέμε. Τα λέμε, ευχαριστώ. Άντε, γεια, τα κατάφερα! Ήρεμα, κύριε! Δεν θέλω προβλήματα! Άκου εδώ, φιλαράκι, με λάθος άνθρωπο Συγγνώμη! Λοιπόν, εσύ που με κοιτάς τώρα και νομίζω ότι είσαι μάγκας, δεν είσαι μάγκας αν δεν έχεις κάνει εγγραφή. Κάνε εγγραφή και να σε μάγκας σαν και εμένα. Συμφωνώ, θα κάνω κι εγώ γραφή τώρα! Δεν κάνει τότε εσύ μάγκας. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα πάρω κάποια γλυκά εδώ πέρα μέσα στις τσέπες. Εδώ. Και από την άλλη εδώ τα Maltesers. Όπως Στας, σου έχουμε καλή τύχη πραγματικά! Μην αγχώνεσαι, Στας παπάς μάγκας εδώ. Εντάξει, μάγκα, έλα, άντε πήγαινε!
Αναρωτιέμαι να πετύχει ή όχι. Καλησπέρα! Γεια σας κύριε, τι θέλετε? Να περάσω εκεί πέρα να δω τη φίλη μου που είναι στη φυλακή, ξέρεις, σε αλητία και έτσι. Γιατί εσύ πολύ μάγκα κάνεις εδώ, δεν φαίνεται? Στην αστυνομία. Κύριε αστυνόμε, άμα ξαναπείς κάτι, την έχεις βάλει. Παιδιά, εδώ είναι η αστυνομία. Δεν είναι το σύρκο. Έλα, πάμε. Άσε με, άσε με. Θέλεις να με σχέσεις, φυλακή! Όχι! Όχι! Σας τι κάνεις εσύ εδώ? Δεν ξέρω, Μαρία! Βγάλε με από εδώ, please! Άλλη φορά, ο φίλος σου να πάει φυλακή μαζί σου, να ξέρεις! Τώρα, μίας από εδώ γρήγορα! Παιδιά, ίσως καλύτερα να τον έβαζε μέσα να είχα παρέα. Φόλιο! Ωραία, φίλε, δεν πέτυχε το δικό μου! Ηρεμία πάνω απ' όλα, παιδί μου. Και ηρεμία, έχεις δει πως είσαι! Εγώ είμαι καράτε μάστερ. Χουιά! Οκ. Οπότε ό,τι θα κάνω, θα πάρω τα ζελεδάκια, θα τα βάλω δίπλα εδώ πέρα κάτω στη ζώνη και αν βάλει μου τη δύο αστυνομικός θα βάλει ξύλο. Χιλιά! Ω, καλύτερα, για να το δούμε. Γιατί? Ο αστυνομικός ξέρει ξύλο, τότε πριν λίγο παιδιά πως την έφαγα. Ξέρει ξύλο αλλά δεν ξέρει καράτε σαν και εμένα. Καλά, τώρα το δούμε. Άντε, καλή σου τύχη, νουμπάκι. Γεια σου! Ήρθα να επισκεφθώ τη Μαρία. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι ο μάστερ του καράτε! Αλλά ξέρετε, απογορεύεται γλυκά στη φυλακή μας. Πρέπει να σας ελέγξω πρώτα απ' όλα. Δεν θα με ελέγξει κανείς! Τι θα μου κάνεις τότε, δεν κατάλαβα. Θα σου κάνω την super φεϊσού δύναμη! Φέσου λίγο, κάνει! Έκανες ή όχι, πότε? Έκανες? Ναι! Έκανες εσύ? Ναι! Σίγουρα. Δεν μπόρεσες! Όχι, όχι, δεν κατάλαβα. Τώρα, να δεις πώς κάνω εγώ. Και βγάζω καρδιά μου. Καρδιά! Καρδιά! Ζελεδάκια. Αυτό δεν είναι καρδιά. Είναι γλυκά. Τι είναι αυτό, γλυκά. Ω, ξέχασα, έχω μια δουλειά. Καλημέρα, καλή συνέχεια. Κανείς δεν μπορεί να περάσει το. Ας δεν είναι μας. Ναι, γλυκά. Να ξέρεις. Ωραία, φίλε, απέτυχα! Στας, πού είσαι? Στας, μ' ακούς? Απέτυχα! It's a prank, bro. Τι είναι αυτό, γιατί είσαι δίνος? Πώς θα πετύχει αυτό? Πολύ απλά. Θα τρομάξω τον σκυριτάκι πέρα τον αστυνόμο. Θα φύγει και θα δώσω το γρήκα στη Μαρία. Δεν ξέρω πώς δουλεύει αυτό, αλλά σου εύχομαι καλή τύχη! Είσαι χαζούρης. Δώσ' μου εδώ πέρα γλυφιτζούρι. Δώσ' μου και ένα γλυφιτζούρια. Πάρε! Δώσ' κι άλλο, Έλα. Δώσ' και την κοκακόλα. Πάω να τρομάξω το σκυριτά και τέλος. Τόσο εύκολο. Είσαι πίζει λίγο σχόλια. Θα πας να ξυπνάς μάγκας. Ανθρωπάς. Άντε γεια. Όχι ανθρωπάς, δεινοσαυράς! Νουμπάκι! Όχι, ο Στάση, έλα εδώ. Πάρε εδώ πέρα. Σούπερ γλυκά Μαρία, πάρτα. Βγάλε αυτή την πλακιά από πάνω σου. Φιτζούρια, δεν μου είχαν δώσει μέχρι τώρα φιτζούρια νομίζω. Άντε, πες να ευχαριστώ έστω, ρε. Ευχαριστώ, φύγε τώρα από εδώ πέρα. Όλο ενοχλείς. Άντε, γεια. Φύγε. Αναρωτιέμαι πώς σκέφτονται αυτά τα περίεργα πράγματα και τα κάνουν. Δεινόσαυρος αν είναι δυνατόν. Πώς είσαι έτσι τιμό, πας καλά. Εγώ είμαι σούμο και από άμα να σου γλυκά στη Μαρία! Και πώς θα περάσει, αφού είναι ψεύτικο αυτό. Στο κεφάλι ρε! Στο καπέλο μου βάλε! Κατάλαβα, Έξαλλο! Δηλαδή φτάνω το καπέλο! Λεπτάκι, πάμε εδώ. Ωραία, βάλουμε κι άλλο ένα. Θα βάλουμε Kinder από. Άμα πεις και σπάς δεν φταίω! Εσύ είστε. Ωραία, έτοιμο. Πάμε! Εντάξει. Είμαι σίγουρος ότι ο αστυνομικός Θα το καταλάβει, αλλά τώρα θα δούμε. Γεια! Καλησπέρα σας!
Γεια σας κύριε, εδώ δεν κάνουμε αγώνα σουμό. Όχι, όχι, εγώ ήρθα εδώ πέρα για να δω την ξάδερφή μου τη Μαρία. Μήπως μπορείτε να περάσετε, αλλά να ξέρετε, όταν γλυκά είναι, απαγορεύεται μέσα στο φυλακή μας. Γλυκά, εγώ τρώω πολλά, αλλά δεν έφερα σήμερα. Συγγνώμη, αλλά μπορώ να δω το καπέλο σας. Όχι, το καπέλο μου μόνο ο δάσκαλος μπορεί να το δει. Μπορώ να γίνω εγώ δάσκαλος σας. Ναι, άμα πας στη Ιαπωνία, πάρεις σκύλα και κάνεις προπόνηση για 20 χρόνια. Όχι καλύτερα. Περάστε, εντάξει, δεν πειράζει. Δεν θέλω να χάσω 20 χρόνια για να γίνω δάσκαλος του σώμα. Μαρία, είσαι εδώ, μ' ακούς? Εδώ είμαι, ποιος είναι πάλι? Σου έφερα γλυκά, χάνω το καπέλο μου, δεν μπορώ. Ωραία ιδέα τη μου. Ευχαριστώ, να δες, τι σου έφερα. Μόνο 2. Δεν χωράνε παραπάνω. Τέλος πάντων, τουλάχιστον κάτι μου έφερες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει Μαρία, καλή απόλαυση, αλλά μην φας πολλά, γιατί θα γίνεις σαν και εμένα. Βασικά, πολύ αργά. Κουράζε! Άντε για δούλεψε! Μπράβο, Τίμο. Νομίζω ότι κάναμε παιδιά όλους τους τρόπους σήμερα, Σήμερα, ο τελευταίος που θα μείνει στο θάλαμο νερό, χωρίς να πνιγεί και τις 1000 ευρώ. Λοιπόν, παιδιά, τι περιμένετε, πέστε παρακαλώ. Παιδιά, εγώ φοβάμαι ποιος εδώ πέρα μέσα. Έλα, Τίμο, μου βάζα κλείστρα κάπως κάτω. Πάμε σιγά σιγά. Δυστυχώς στο τέλος του βίντεο, ένας από τους δύο θα πληθυστεί. Στας, ελπίζω το κερδίσει και να μην βυριστώ. Κάθε συμπαίκτης θα κάνει extreme challenges και για κάθε challenge που κερδίζει το νερό μένει στάσιμο. Αλλά για κάθε challenge που χάνει, το νερό ανεβαίνει στο επόμενο επίπεδο. Μέχρι να πνιγεί. Είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το πρώτο challenge? Πάμε! Έχουμε την ομάδα την κόκκινη του Ντίμον και την μπλε του Οδυσσέα. Όποια ομάδα από τις δύο βάλει τα πρώτα 3 γκολ στο αντίθετο τέρμα κερδίζει. Έλα ρε Πάριο, μπορείς να το κερδίσεις, το Στας είναι νουμπάς. Πάμε Στας, είσαι ποδοσφαιριστής, το έχεις. 3, 2, 1. Εμείς κερδίσαμε! Στας, έλα, μη μ' αφήσεις κάτω. Μπράβο ρε Πάριο. 1-0 κερδίζει η Ραφάρη, παιδιά. Πάμε πάλι. 3, 2, 1. Όχι, άλλο λίγο ρε Πάριο, άλλο λίγο. Στας, βάλτο. Έτσι, μπράβο. 1-1 το σκορ, παιδιά. Έτοιμοι? Ναι! Πάμε. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε! Και παρασύτη Πασκαλά! Νουμπάκι, νουμπάκι. Αφού τι είπε! Πάμε! Τότε πάμε για την εμείς! 2-1 το σκορ κανονικά. Πάμε. Δοκάρι. Άμυνα, άμυνα, άμυνα. Δεν το πιστεύω, για το πρώτο round χάσαμε. Ναι ρε Πάριο, ήξερα πως μπορώ να σε εμπιστευτώ. Πόρε Τίμο, εντάξει, συγγνώμη ρε φίλε, έτυχε! Δεν φταίω, δεν φταίω! Νερό πέφτει, πέφτει νερό, δεν το πιστεύω. Παιδιά νερό, κοιτάξτε. Μπράβο και σε, κόλλα 5! Για ωραία! Όπως βλέπετε, παιδιά, το νερό ανέβηκε μέχρι το πρώτο επίπεδο. Το δεύτερο challenge είναι challenge στόχου. Και ποιοι είναι οι κανόνες? Ο Στας και ο Ραφάρη θα πρέπει να φοράνε από ένα τέτοιο στο κεφάλι τους και τα παιδιά από μέσα θα πρέπει να τους πετάνε μπαλίτσες, παιδιά. Όποιος τους βάλει τις περισσότερες μπαλίτσες στα μπολ κερδίζει. Αυτό το challenge βασίζεται πάνω στους κονιτές μου, όχι τους Στας, οπότε θα κερδίσω. Είμαι μπασκετμπολίστας, το έχω. Πρώτα, παιδιά, ξεκινάμε με την ομάδα των Τιμών. Ναι! Πάμε με την ομάδα του Οδυσσέα. Yeah! Baby, πάμε! Κοιτάξτε πώς το βάλω, παιδιά, θα το βάλω. Έλα. Δεν πιστεύω, πώς το έκανα αυτό. Πάμε! Ωραία, φίλε, τι έγρασα. Το έχω! Ναι! Πάμε, πέντε αξία! Yeah! Πάμε! Πώς το έβαλε αυτό. Δήμον, θες να μείνω ακίνητος να κουνηθώ, Κάτσε κινητός, το έχω, το έχω. Όχι ακίνητος. Έπρεπε να κινηθώ, το ήξερα ρε φίλε!
βγάλανε και βγήκε. Δεν ξέρω ποιος θα κερδίσει, παιδιά, είναι και δύο άχρηστοι. Το χάσα ο Οδυσσέας, τώρα ήρθε η σειρά μου, έλα. Όπα. Όχι. Άχρηστε, ούτε κάτι δεν έβαλες. Έλα Οδυσσέα, πάμε. Baby! Πάμε πάρα πολύ καλά! Τελευταία ευκαιρία μου για να βγω ισοπαλία και να σε βαρύσω! Πάμε! Ελπίζω Οδυσσέας να χάσει για να πάμε ισοπαλία! Παιδιά μου είναι μια μπάλα και πρέπει να το βάλω οπωσδήποτε για να νικήσω το challenge! Πάμε Οδυσσέα! Πώς χάσαμε! Οδυσσέα! Ισοπαλία, παιδιά, ισοπαλία. Άρα θα σας δώσω από ένα έξτρα μπαλάκι για να δούμε ποιος θα νικήσει. Ελπίζω να κερδίσω εγώ, παιδιά! Λοιπόν, παιδιά, με το 3 βαράτε ταυτόχρονα. 1, 2, 3. Κέρδισα! Έχεις, πόσο έχεις? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4! Ναι! Οπότε, παιδιά, η ομάδα του Τιμών είναι η νικήτρια και γεμίζει ο θάλαμος του Οδυσσέα. Παιδιά, πού πάμε? Πάρα πολύ κρύο είναι όλο, το ξέρω, παιδιά. Χάσαμε, τι να κάνεις? Είναι πάρα πολύ κρύο, παιδιά, είναι πάρα πολύ. Τώρα, παιδιά, ήρθε η ώρα της τιμωρίας και για τις δύο ομάδες. Με τον τροχό θα δούμε ποια τιμωρία θα τύχει στον Τιμών και στον Οδυσσέα. Ρε, δεν είχατε πει τίποτα για τιμωρίες. Πω, παιδιά, δεν θέλω τιμωρία. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με τον Τιμών. Για πάμε. Ωραία, φίλε, ελπίζω μου είχε καλό έστω. Πάγος του έτυχε. Όχι, πάγος. Καλή τύχη. Άτυχος είναι ο Τιμών. Θα τρελαθώ, παιδιά, θα παγώσω ζωντανός εδώ πέρα. Λυπάμαι, Τιμών. Τώρα για σένα. Όχι. Μου είπα στο κεφάλι και κρύο και πόνες απίστευτο. Τιμών, τι να κάνεις? Τώρα κρυώνω. Τι θα τύχει σε μένα, άραγε. Για να δούμε τι θα τύχει στον Οδυσσέα τώρα. Κάτι καλό ελπίζω. Ελπίζω κάτι κακό. Του έτυχαν τσίς από την τουαλέτα. Καλό πάθη. Είμαι ακόμα πιο άτυχος. Ιούπιδε, κοιτάξτε, αληθινά τσίς αφού. Τώρα θα ρίξω πάνω στον Οδυσσέα. Λείπαμε, Οδυσσέα. Ωραία, παιδί, βρωμάει φουλ. Ελπίζω να τελειώνουν γρήγορα το challenge. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, ο Στάσης και ο Ραφάριο κρατάνε από 2 μαξιλάρια και είναι πάνω σε ένα σκαμπό. Θα πρέπει να παίξουμε μαξιλαροπόλεμο και όποιος πέσει χάνει. Πάμε! Έλα, δυνατά! Έλα, μπορείς, πάμε! Είσαι πιο δυνατός στο από τον Ραφάριο, Στάς! Έλα, πέστε, Στάς! Κέρδισα εγώ! Άδεια! Τζίλσο μόνο! Οπότε ο θάλαμος του Τιμών θα γεμίσει μέχρι το δεύτερο επίπεδο τώρα! Δεν το πιστεύω! Στάς, είσαι άχρηστος! Παιδιά, όπως βλέπετε, ο Τιμών είναι στο δεύτερο επίπεδο. Στάς, άμα στοιχείς να χάνουμε, θα πνιγώ! Εντάξει, θα μεθυστείς λίγο, θα πνιγείς, αλλά δεν πειράζει. Ποιο είναι το επόμενο challenge, Μαρία? Όπως βλέπετε, έχετε και οι δύο από 8 μπαλόνια ο καθένας. Θα πρέπει να τα σκάσετε με το ποπό σας. Όποιος σκάσει τα περισσότερα κερδίζει. 3, 2, 1. Κέρδισες, Στάς! Τώρα θα κερδίσεις, έλα! Έλα, Στάς! Φρόντιζε να κερδίσεις! Είναι πολύ αργός! Το πόδεσαι! Πίσω! Άλλο ένα, είναι γρήγορα! Κέρδισα, παιδιά! Κέρδισα! Γύρω μόνο! Κέρδισες επειδή είσαι πολύ πιο μεγάλος από μένα και έχεις και μια κυρία μεγάλη. Εγώ είμαι κύχος. Σταμάτα να κλαίγεσαι, είπα παιδιά, ότι μόνο θα φτάσει στο τρίτο επίπεδο τώρα! Στάς, εσύ φταίς! Είσαι άχρηστος! Παιδιά, είμαι πίσω στο νερό! Δεν το πιστεύω! Άμα φύγει εσύ, θα πνιγώ! Όπως βλέπετε, ο Τιμών είναι στο τρίτο επίπεδο και ήρθε η ώρα για τιμωρίες τώρα. Φίλε, Στάς, εσύ φταίς! Πάμε να δούμε τι θα τύχει στον Οδυσσέα για αρχή. Κάτι κακό, σου δώσω κάτι πολύ κακό, ρε φίλε! Του έτυχε slime! Τι λες τώρα, τέλεια! Καλή τύχη! Έρχομαι! Τι τέλεια να βάλει, συμπαίχτη σου είναι, ρε! Σε μένα! Oh my god! Sorry, Οδυσσέα! Slime! Να βάλεις εσύ!
τότε. Ευτυχώς παιδιά που δεν έχει slime σε μένα. Παιδιά, όπως βλέπετε, εδώ πέρα έχει slime και το ρίξω πάνω στον Οδυσσέα. Σ' αρέσει ο Οδυσσέα? Είναι πολύ αειδιαστικό μου. Λες και δεν πήξες. Λυπάμαι, Οδυσσέα. Τώρα ώρα να δούμε ότι θα τύχει στον Τιμών. Ελπίζω κάτι καλό. Κάτι κακό, πάρα πολύ κακό. Καυτό νερό. Όχι παιδιά, καύσω νερό, δεν το πιστεύω. Αυτό είναι κακό, θα καώ. Παιδιά, είναι πάρα πολύ καυτό νερό. Δώστε το. Είναι κομμάψη, είναι κομμάψη. Πάμε. Έκαψε. Έκαψε. Έκαψα παιδιά, έκαψα. Για αυτό το challenge θα πρέπει να πιείτε νερό με καλαμάκι από τις αυγοφύκες. Όποιος πιει πιο γρήγορα όλο το νερό κερδίζει η ομάδα του. Λοιπόν, 3, 2, κιόλας. 1. Έλα, Στάση, πιστεύουμε. Έλα, πάρε το εις. Ροφάρε τρώει πολύ και πίνει πολύ. Έλα, θα συνέχισε, σε πιστεύουμε, Στάς, μπορείς. Μπορείς, Στάς. Μπορείς, εσύ μας οδηγείς. Παιδιά, κοιτάξτε τη βιντεογραμμία σας. Κάντε μια εγγραφή. Λέω οπωσδήποτε. Απίθανο, παιδιά, κέρδισε ο Στάς, πώς τα κατάφερες. Άντε, γεια σας, παπάς μαγκάς του Πανασιού. Οπότε, παιδιά, ο Οδυσσέας θα πάει στο δεύτερο επίπεδο τώρα. Μπράβο, Στάς, επιτέλους. Όλα με την τιμό. Έλα. Οπα! Πω, παιδιά, κοιτάξτε. Το νερό γεμίζει. Όσο γεμίζει το νερό του Οδυσσέα, σε εσάς παιδιά σας έχω μια ανακοίνωση. Θέλουμε να χαρίσουμε ένα PlayStation 5 σε εσάς παιδιά. Το μόνο που πρέπει να κάνετε εσείς είναι να βάλετε ένα like, να είστε εγγραμμένοι στο κανάλι μας οπωσδήποτε, να ρωτήσετε κάτω σχόλια θέλω PlayStation 5 και έναν από εσάς θα βγάλουμε νικητή για να το πάρει σπίτι του. Γι' αυτό παιδιά, όλοι like, εγγραφή και σχόλιο κάτω, εντάξει. Τα λέμε. Όπως βλέπετε, ο Οδυσσέας είναι στο δεύτερο επίπεδο, ενώ ο Τιμών είναι στο τρίτο επίπεδο. Τώρα για το επόμενο challenge, το κάθε παιδί μπροστά του έχει από 5 κουμπαράδες. Στην κάθε ομάδα υπάρχει από ένα βραβείο σε κάποιο κουμπαρά. Δεν ξέρει κανένας όμως σε ποιο κουμπαρά. Οπότε με τη βοήθεια του σφυριού, ο κάθε ένας σας πάει ένα-ένα κουμπαρά. Όποιος βρει πρώτο στο βραβείο, κερδίζει και το βραβείο, αλλά και η ομάδα του το challenge. Ωραία, λέω πάει τώρα. Ναι. Ναι. Παίρνω αυτό εδώ. Αυτό θα πάρω και τις πάμε Ωραία. εκεί. Πάμε να σπάσουμε. Ραφάρα, νομίζω είναι τυχερή μου μέρα. Το σπάω πρώτο, εντάξει. Давай, έλα. 1, 2 και... Όπα. Όχι ρε φίλε. Πάμε εγώ. Τίποτα, πάμε να πάρουμε. Παιδιά, ο Στάς είναι άτυχος, αλλά και Ραφάρη ευτυχώς ήταν άτυχος. Έλα, αυτό, πάμε. Έλα, το έχει Ραφάριο. Τίποτα. Τίποτα. Τώρα, εγώ. Τίποτα. Τίποτα. Όχι. Έμεινε αυτό και άλλο ένα. Πιστεύω εδώ πέρα θα είναι, δεν το νιώθω. Και... Όχι ρε φίλε. Έμεινε ακόμα λίγο. Όπα. Γέννησα Μαρία, γέννησα 100 ευρώ. Μπράβο λοιπόν, κέρδισε η ομάδα του Οδυσσέα. Άρα Τιμών θα πληθυστείς ακόμη παραπάνω. Παιδιά, δεν το πιστεύω, ξαναχάσαμε. Ρε παιδιά, αυτά τα θέματα τύχης, αυτό δεν είναι μέχρι τι σοβαρό. Αυτά είναι θέμα τύχης για άχσους είναι. Κρίμα. Όπως βλέπετε, ο Τιμών έχει φτάσει στο τέταρτο επίπεδο και έχει παγώσει ξεκάθαρα. Οπότε ήρθε η ώρα και για μια τιμωρία. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με τον Οδυσσέα. Να το τύχει το χειρότερο που γίνεται. Κάτι καλό ελπίζω. Φασόλια σου έτυχαν Οδυσσέα, καλή όρεξη. Αυτά βρωμάνε και δεν ξέρω άμα κρατινό εδώ πέρα. Κάτι καλό, γιατί να το βάζαμε στις τιμωρίες Οδυσσέα, το εννοείται ότι θα βρωμίζουνε. Παιδιά, βρωμάνε πάρα πολύ. Αυτός είπα και τους καλό είναι. Οδυσσέα, σου έρχομαι. Τώρα για να δούμε τι θα δείξει τον Τιμών. Κάτι καλό ελπίζω. Σου έτυχε ψαράκι, θα κολυμπήσεις με ψάρι. Όχι, μισό τα ψάρια.
κερδίζει η ομάδα του. Αυτό εδώ πέρα, Ναι, ακριβώς, αυτόν εδώ. Ωραία. Στάθ, ελπίζω να κερδίσεις, γιατί φοβάμαι τα ψάρια. Όποιος ρίξει τα περισσότερα κερδίζει. 3, 2, 1. Μωρέ, το έχεις, τι κάνεις, δεν το έχεις. Τι γεια Στάθ. Ωραία, φίλε, πολύ να μας είναι ωραία να πάρω. Στάθ, έξε, έλα. Θα πληγώ με τα ψάρια! Πάμε λίγο να πάρω, ναι. Βλέπετε, παιδιά, ο Ραφάριο έριξε τα περισσότερα ποτήρια από ότι η ομάδα του κέρδισε. Και ότι μόνο από ό,τι φαίνεται θα βυθιστεί εκεί μέσα. Θα γίνω ίσα με τα ψάρια, δεν θέλω! Έλα, βάλε νερό, σου, τάος! Ναι, ναι! Όπως φαίνεται, παιδιά, η ομάδα του Οδυσσέα κέρδισε τα 1000 ευρώ και είναι νικητές. Τέλεια! Και η κόκκινη ομάδα, παιδιά, είναι χαμένη, δυστυχώς. Σχήρα, συγγνώμη, Τίμω, δεν φταίω. Τα λέμε σε άλλη ζωή. Βοήθεια, βοήθεια.